Η συντήρηση ενός φωτοβολταϊκού συστήματος διασφαλίζει την άψογη λειτουργία του ώστε να προσφέρει στο 100% τα ωφέλη του για πολλά χρόνια. Πότε όμως πρέπει να γίνεται και τι περιλαμβάνει? Γεια σας, βρίσκεστε στο κανάλι του Greek Photovoltaics και σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι περιλαμβάνει η συντήρηση ενός φωτοβολταϊκού συστήματος, με ποιον τρόπο γίνονται οι εργασίες, κάθε πότε θα πρέπει να γίνονται και ποιες είναι οι ελάχιστες απαιτήσεις. Καθώς τα δεδομένα είναι πολλά, πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Οι ιδιοκτήτες φωτοβολταϊκών συστημάτων έχουν πολλούς λόγους για να επενδύουν στην προληπτική συντήρηση του συστήματός τους. Με αυτόν τον τρόπο έχουν πλήρη εικόνα της κατάστασης της εγκατάστασής τους από έναν ειδικό, έχουν την επιβεβαίωση ότι το σύστημα παράγει όσο θα έπρεπε και αν όχι γιατί, είναι μια στρατηγική για να κρατήσουν το κόστος ζημιών και απώλειας κερδών χαμηλά, να υπάρχει κάποιος να καλέσουν για οποιαδήποτε απορία ή συμβάν. Τις περισσότερες φορές οι συντηρητές στα συμβόλαια συντήρησης προσφέρουν τηλεφωνική υποστήριξη για άμεση και δωρεάν επίλυση έκτακτων προβλημάτων, ενώ αρκετοί προσφέρουν την απομακρυσμένη εποπτεία του φωτοβολταϊκού για τις απαραίτητες συγκρίσεις και ανίχνευση αδικαιολόγητης πτώσης της παραγωγής. Η προληπτική συντήρηση γίνεται 1 με 2 φορές το χρόνο. Συνήθως 1 φορά την άνοιξη, μετά από το μεγάλο ψύχος του χειμώνα, και 1 το φθινόπωρο, ώστε να εξεταστεί και να διορθωθεί αν υπήρξε κάποια αλλαγή κατάστασης ή ζημιά του συστήματος κατά τη διάρκεια των ακραίων θερμοκρασιών και συνθήκων λειτουργίας. Για την ακριβή ημερομηνία της προληπτικής συντήρησης υπάρχουν κάποιες ελάχιστες απαιτήσεις και πριν από τις εργασίες θα πρέπει να βεβαιωθούμε ότι η ημέρα δεν είναι βροχερή, δεν υπάρχει ομίχλη, πάγος ή χιόνι στην εγκατάσταση και ο ουρανός είναι αρκετά καθαρός από σύννεφα. Σε περίπτωση σκεπής ή ταράτσας δεν θα πρέπει να υπάρχουν ισχυροί άνεμοι άνω των 30 χιλιόμετρων ανά ώρα. Η ηλιακή ακτινοβολία καλό θα είναι να είναι άνω των 600 W ανά τετραγωνικό, ενώ το καλύτερο σενάριο γενικά για τη διαδικασία είναι να εκτελείται κάθε χρόνο με όσο το δυνατόν παρόμοιες συνθήκες. Έτσι θα μπορούμε να συγκρίνουμε τα αποτελέσματα κάθε έτους μεταξύ τους εύκολα. Για την ανάθεση της συντήρησης, ο ιδιοκτήτης θα πρέπει να δώσει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες στον συντηρητή, όπως η διεύθυνση ή οι συντεταγμένες του έργου, οδηγίες πρόσβασης, πλήρης περιγραφή του εξοπλισμού, τα datasheets, τα έντυπα εγγυήσεων και τις οδηγίες χρήσης του εξοπλισμού, όλα τα διαθέσιμα ηλεκτρολογικά σχέδια και κατόψεις, τη διαστασιολόγηση του έργου με όλα τα στοιχεία για την εκτιμητέα παραγωγή ενέργειας, τον συνολικό αριθμό πάνελ ανά string και αριθμό string ανά inverter, ημερομηνία εγκατάστασης και βέβαια πρόσβαση στο portal με τα δεδομένα και τις ειδοποιήσεις της εγκατάστασης. Όλες αυτές οι πληροφορίες θα βοηθήσουν τον συντηρητή να φτιάξει ένα πλάνο για τη διεκπεραίωση όλων των απαραίτητων εργασιών που θα καλύπτουν τις απαιτήσεις του συμβολαίου συντήρησης. Οι εργασίες περιλαμβάνουν ξεχορτάριασμα, έλεγχος επεμβάσεων άγριων ζώων και πτηνών με φωλιές και μικροζημιές, δημιουργία ή συντήρηση καναλιών ροής υδάτων και προστασία από διάβρωση, έλεγχος βάσεων στήριξης, στεγών, οροφών και εδάφους, έλεγχος της καλωδίασης των συστημάτων ισχύως αλλά και των συστημάτων μεταφοράς δεδομένων, καθαρισμός και συντήρηση των κουτιών διακλάδωσης και των οικίσκων, έλεγχος τάσεων και εντάσεων, καμπύλης IV, έλεγχος αντίστασης μόνωσης, επιδιόρθωση και αντικατάσταση εξοπλισμού, καθώς και τη σύνταξη της τεχνικής αναφοράς για τον ιδιοκτήτη της εγκατάστασης. Η εργασία συντήρησης χωρίζεται σε 3 μέρη: την προετοιμασία πριν την επίσκεψη, τους ελέγχους κατά την επίσκεψη και τις διορθωτικές επεμβάσεις προς αποκατάσταση των προβλημάτων. Ας τα δούμε πιο αναλυτικά. Η προετοιμασία πριν την επίσκεψη περιλαμβάνει τους προκαταρκτικούς ελέγχους, δηλαδή ελέγχουμε το ιστορικό της εγκατάστασης, στην ουσία την τεχνική αναφορά της τελευταίας συντήρησης που πραγματοποιήθηκε και ενημερωνόμαστε από τον ιδιοκτήτη ώστε να έχουμε πλήρη εικόνα για τυχόν ειδικούς ελέγχους που πρέπει να πραγματοποιήσουμε και επίσης ελέγχουμε τα δεδομένα του συστήματος στο portal για τυχόν σφάλματα και ειδοποιήσεις. Έπειτα συγκεντρώνουμε τα απαραίτητα εργαλεία, υλικά και αναλώσιμα που θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε είδη ατομικής προστασίας, ειδικά υποδήματα, γάντια εργασίας με μόνωση, γυαλιά προστασίας κτλ. Από εργαλεία χρειάζονται κατσαβίδια, σετ καστάνια με καρυδάκια, 1 μέτρο,
Ένα αξιόπιστο όργανο μετρήσεων ειδικό για φωτοβολταϊκές εγκαταστάσεις, ώστε να μπορεί να δώσει πληροφορίες εκτός από AC και DC τάσεις και ρεύματα, επιπλέον για αντίσταση μόνωσης, μέτρηση γείωσης. Θα χρειαστούμε επίσης θερμοκάμερα, μία απλή φωτογραφική μηχανή, ένα IV tracer, πυρανόμετρο, αισθητήρα θερμοκρασίας και από αναλώσιμα ακροδέκτες, ασφάλειες, ακροδέκτες καλωδίων επικοινωνίας κτλ. Επίσης, θα χρειαστούν όλα τα σχέδια της εγκατάστασης, η αναφορά της προηγούμενης συντήρησης, καθώς και οι οδηγίες του εξοπλισμού που υπάρχει στην εγκατάσταση. Τελευταίο βήμα της προετοιμασίας είναι το πλάνο ασφάλειας. Συμπληρώνεται δηλαδή ένα έντυπο επίσκεψης όπου αναγράφεται ποιος τεχνικός θα αναλάβει ποια εργασία και γιατί. Για παράδειγμα, όλες οι εργασίες που σχετίζονται με τη διαχείριση ηλεκτρολογικού εξοπλισμού θα πρέπει να διεκπεραιώνονται από τον υπεύθυνο ηλεκτρολόγο μηχανικό της ομάδας για την ασφαλή και σωστή αποπεράτωσή τους. Στο έντυπο θα πρέπει επίσης να αναγράφεται ποιος είναι υπεύθυνος για τις απαραίτητες διακοπές ρευματοδότησης των εκάστοτε υποσυντήρηση κυκλωμάτων, καθώς και ποιον και πότε να ενημερώσει για τις διακοπές αυτές. Επίσης, ποιος είναι υπεύθυνος τόσο για το κλείδωμα των υποδιακοπή ηλεκτρολογικών πινάκων, όσο και για τη σήμανση και απομόνωση των υποτάσσει κυκλωμάτων από οποιονδήποτε για όσο διαρκεί η συντήρηση προς αποφυγή ατυχημάτων κατά τη διάρκεια των εργασιών. Θα πρέπει να υπάρχει και ένας σαφής κώδικας επικοινωνίας μεταξύ των μελών της ομάδας, ώστε σε κάθε βήμα να γνωρίζουν όλοι πού θα πρέπει να βρίσκονται, τι θα πρέπει και τι δεν θα πρέπει να κάνουν. Έπειτα από αυτά τα βήματα, η ομάδα είναι έτοιμη για την επίσκεψη. Πάμε τώρα στους ελέγχους κατά την επίσκεψη. Μία εργασία προληπτικής συντήρησης πραγματοποιείται από τουλάχιστον 2 άτομα για λόγους ασφάλειας και συνήθως οι εργασίες γίνονται με την παρακάτω σειρά. Η ομάδα συντήρησης διαβάζει το πλάνο ασφάλειας και προβαίνει στην προσυμφωνημένη ανάθεση των απαιτούμενων βημάτων για την εφαρμογή του. Μετά από αυτό το βήμα, η συντήρηση μπορεί να ξεκινήσει. Αρχικά γίνεται ένας γρήγορος οπτικός έλεγχος της γενικής κατάστασης του συστήματος. Ελέγχουμε το σύστημα για εμφανείς ζημιές στον εξοπλισμό, παράξενους ή ασυνήθιστους θορύβους κατά τη λειτουργία των εξαρτημάτων, παράξενη μυρωδιά από καμένα πλαστικά ή ηλεκτρονικά ή από νεκρά ζώα από ηλεκτροπληξία. Ο υπεύθυνος συντήρησης ενημερώνεται για όλα τα ευρήματα. Έπειτα ξεκινούν οι σχολαστικοί έλεγχοι αναμέρως του συστήματος, οι οποίοι είναι οι εξής. Ξεκινούμε με όλα τα φωτοβολταϊκά πλαίσια και τα string. Ελέγχουμε οπτικά ένα-ένα τα πλαίσια των πάνελ και τα εξαρτήματα στήριξης. Έπειτα ελέγχουμε και τις 2 επιφάνειες των πάνελ, ψάχνουμε για μαυρισμένες κυψέλες και εμφανείς ζημιές. Για να έχουμε σωστά συμπεράσματα, έχουμε ήδη καθαρίσει τις επιφάνειες από ακαθαρσίες πουλιών, άλατα, σκόνη, γύρι, φύλλα, κλαδιά και οτιδήποτε άλλο εμπόδιο υπάρχει. Έπειτα, στο πίσω μέρος ελέγχουμε όλα τα καλώδια, τους ακροδέκτες, τα κουτιά διακλάδωσης και τα κανάλια των καλωδίων για φθορές, αποτροκτικά ή άλλες αιτίες. Εκτός από τις συνδέσεις μεταξύ των πάνελ, ελέγχουμε και τις συνδέσεις της γείωσης. Έπειτα, κάνουμε έλεγχο στις βάσεις στήριξης και κάνουμε συσφίξεις σε βίδες και απαξιμάδια. Ελέγχουμε όλα τα μεταλλικά μέρη για σκουριές, καθαρίζουμε την περιοχή από τη βλάστηση, ενώ αν πρόκειται για ταράτσα ή σκεπή, ελέγχουμε για λιμνάζοντα νερά ή τυχόν άλλες ζημιές. Φωτογραφίζουμε όλα τα σημεία που πιστεύουμε ότι μπορούν να βοηθήσουν κατά τη σύνταξη της αναφοράς συντήρησης ή το ιστορικό παρακολούθησης του συστήματος. Πλέον μπορούμε να ξεκινήσουμε μετρήσεις, ελέγχουμε τις τιμές VOC, VMP και IMP και τις συγκρίνουμε με τις τιμές που έχουμε σύμφωνα με το ιστορικό ή τη μελέτη της εγκατάστασης. Ελέγχουμε την αντίσταση μόνωσης και βεβαιωνόμαστε ότι είναι εντός προδιαγραφών. Σκανάρουμε όλα τα πάνελ με τη θερμοκάμερα για τυχόν σημεία με υπερθέρμανση ή αδράνεια και μπαρκάρουμε τυχόν προβληματικά πάνελ για πιο ενδελεχή έλεγχο ή αντικατάσταση. Κάνουμε έλεγχο της καμπύλης IV. Περισσότερες λεπτομέρειες για τη χρήση της θερμοκάμερας και της μέτρησης της καμπύλης θα πούμε προς το τέλος του βίντεο. Και τέλος, αφού έχουμε ολοκληρώσει τις μετρήσεις, ελέγχουμε αν όλα τα καπάκια και τα καλύματα έχουν τοποθετηθεί και πάλι στη θέση τους μετά τον έλεγχο. Στους ηλεκτρολογικούς πίνακες ελέγχουμε τις βάσεις στήριξης για συσφίξεις, σκουριές και διορθώνουμε τυχόν ατέλειες. Ελέγχουμε το περίβλημα κάθε πίνακα για ρογμές ή τρύπες, την κατάσταση των μονοτικών ελαστικών στους τυπιοθλίπτες και τις οπές καλωδίων, την κατάσταση στο εσωτερικό των πινάκων, την κατάσταση των εξαρτημάτων εντός του πίνακα,
Ψάχνουμε για τυχόν χαλαρές συνδέσεις, καμένα ή σπασμένα εξαρτήματα και φωτογραφίζουμε όλα τα σημεία που πιστεύουμε ότι μπορούν να βοηθήσουν κατά τη σύνταξη της αναφοράς συντήρησης ή το ιστορικό παρακολούθησης του συστήματος, όπως κάναμε και με τις στοιχειοσειρές. Επίσης, ελέγχουμε τη σωστή λειτουργία όλων των διακοπτών, κάνουμε έλεγχο πολικότητας και μετρήσεις τάσεων και εντάσεων των string και μέσα στον πίνακα. Τέλος, ελέγχουμε εάν έχουμε κλείσει όλους τους πίνακες μετά από τις μετρήσεις. Στους inverter τώρα, ελέγχουμε τις βάσεις τους, κάνουμε συσφίξεις, ελέγχουμε για σκουριές και διορθώνουμε τυχόν ατέλειες. Επίσης, ελέγχουμε το περίβλημα για τυχόν σκόνη, ακαθαρσίες και εμπόδια στην ανακύκλωση του αέρα γύρω του. Ελέγχουμε τις ενδείξεις στο μενού ή στην οθόνη για τυχόν καταγεγραμμένα σφάλματα ή ειδοποιήσεις. Ψάχνουμε για τυχόν χαλαρές συνδέσεις, καμένα ή σπασμένα εξαρτήματα. Ελέγχουμε τη σωστή λειτουργία όλων των διακοπτών, αφού πρώτα συμβουλευτούμε τις οδηγίες του κατασκευαστή για τον τρόπο ενεργοποίησης και απενεργοποίησης του μηχανήματος. Φωτογραφίζουμε όλα τα σημεία που πιστεύουμε ότι μπορούν να βοηθήσουν κατά τη σύνταξη της αναφοράς συντήρησης. Και τέλος, εάν υπάρχει διαθέσιμη νεότερη έκδοση λογισμικού λειτουργίας, κάνουμε update. Τέλος, κάνουμε επανεκκίνηση και ελέγχουμε τη σωστή λειτουργία του. Στο σύστημα επικοινωνίας ελέγχουμε τη γενική φυσική κατάσταση του εξοπλισμού, κάνουμε καθαρισμό του εξοπλισμού, ελέγχουμε την καλωδίωση για τυχόν προβλήματα, ελέγχουμε τη συνδεσιμότητα με όλον τον υπόλοιπο εξοπλισμό του συστήματος, όπως inverters, μετρητές και καταγραφικά, ελέγχουμε τέλος τη συνδεσιμότητα με το ίντερνετ. Η συντήρηση ολοκληρώνεται με τις διορθωτικές επεμβάσεις στις οποίες πρέπει να προβούμε προς αποκατάσταση των προβλημάτων. Για τη σύνταξη της τεχνικής αναφοράς, ο εγκαταστάτης συντηρητής χρησιμοποιεί μια στάνταρ φόρμα με έτοιμα πεδία για να συμπληρώσει όλα τα ευρήματα των ελέγχων και των απαιτούμενων ενεργειών. Καταγράφει όλες τις μετρήσεις, τις παρατηρήσεις του και παραθέτει όλες τις φωτογραφίες που έχει συγκεντρώσει από τη θερμοκάμερα αλλά και από την κανονική φωτογραφική μηχανή κατά τη διάρκεια των ελέγχων, ώστε να αρχιοθετηθούν όλα τα απαραίτητα στοιχεία για το ιστορικό αλλά και την επόμενη συντήρηση της εγκατάστασης. Οι διορθωτικές επεμβάσεις χωρίζονται σε δύο τύπους. Ο πρώτος τύπος είναι οι επεμβάσεις όπου τα προβλήματα αποκαθίστανται με απλή επέμβαση των τεχνικών και χρήση αναλώσιμων υλικών χωρίς την ανάγκη επισκευής ή αντικατάστασης βασικού εξοπλισμού όπως φωτοβολταϊκά πάνελ, inverter, εξοπλισμό τηλεμετρίας και επικοινωνίας. Ο δεύτερος τύπος είναι οι επεμβάσεις όπου τα προβλήματα αποκαθίστανται μόνο με επισκευή ή αντικατάσταση βασικού εξοπλισμού. Οι διορθωτικές επεμβάσεις του πρώτου τύπου γίνονται άμεσα κατόπιν οδηγιών που λαμβάνουν οι τεχνικοί από τον υπεύθυνο συντήρησης και καταγράφονται στην αναφορά. Οι διορθωτικές επεμβάσεις του δεύτερου τύπου θα πρέπει να γίνονται σύμφωνα με τους όρους που αναγράφονται στο συμβόλαιο συντήρησης. Η επισκευή ή αντικατάσταση βασικού εξοπλισμού έχει να κάνει με κόστη εκτός του συμβολαίου συντήρησης και ζητήματα όπως η ισχύς της εγγύησης, η διαθεσιμότητα ή η ανάγκη προμήθειας του εξοπλισμού, ο έλεγχος συμβατότητας με νεότερο, πιο σύγχρονο εξοπλισμό και άλλους παράγοντες, οπότε συνήθως πρέπει να γίνουν σε μια δεύτερη μελλοντική τεχνική επίσκεψη κατόπιν συμφωνίας με τον ιδιοκτήτη της εγκατάστασης. Κλείνοντας, ας δούμε μερικές σημαντικές λεπτομέρειες σχετικά με τη θερμοκάμερα και τον έλεγχο της καμπύλης IV. Η θερμοκάμερα μπορεί να μας δώσει πολλές πληροφορίες για ένα φωτοβολταϊκό σύστημα και να μας βοηθήσει να βρούμε προβλήματα λειτουργίας ακόμα και χωρίς να χρειαστεί να διακόψουμε κανένα κύκλωμα. Ανιχνεύοντας ανομαλίες στη θερμοκρασία, μπορούμε να προβλέψουμε προβλήματα και να λάβουμε μέτρα πριν εξελιχθούν σε πιο σοβαρά προβλήματα. Τα αποτελέσματα ενός σκάνινγκ με θερμοκάμερα είναι πολύ πιο αξιόπιστα χωρίς ισχυρούς ανέμους και όταν το σύστημα λειτουργεί σε πλήρη ισχύ. Είναι επίσης πολύ σημαντικό να έχουμε διαβάσει προσεκτικά τις οδηγίες χρήσης της κάμερας για τη σωστή λήψη των δεδομένων και τις σωστές ρυθμίσεις. Θα χρειαστεί αρχικά κάποιος χρόνος εξάσκησης ώστε να αποκτήσουμε ακρίβεια στη συλλογή των δεδομένων. Με τον έλεγχο της καμπύλης IV κατά τη διάρκεια της προληπτικής συντήρησης μπορούμε να εξασφαλίσουμε ότι το σύστημα λειτουργεί βέλτιστα ή να εντοπίσουμε πιθανά προβλήματα. Ας δούμε τι ακριβώς κάνει. Ένας IV Curve Tracer εφαρμόζει διαφορετικά φορτία στα string και μετρά τις αντίστοιχες τάσεις και ρεύματα εξόδου, διασχίζοντας όλο το εύρος λειτουργίας του συστήματος. Με αυτή τη διαδικασία δημιουργεί την καμπύλη IV.
Χρησιμοποιώντας παράλληλα το πυρανόμετρο για τη μέτρηση της ηλιακής ακτινοβολίας και τον αισθητήρα θερμοκρασίας για την καταγραφή των περιβαλλοντικών συνθήκων, έχουμε στη διάθεσή μας ένα αποτέλεσμα που μπορεί να αποδώσει τις μετρήσεις μας σε συνθήκες STC και που μπορούμε να συγκρίνουμε με τα δεδομένα του κατασκευαστή ή οποιαδήποτε αντίστοιχη μέτρηση του παρελθόντος. Με το συστηματικό έλεγχο των καμπυλών IV, κατά τη συντήρηση του συστήματος μπορούμε να εντοπίσουμε προβλήματα απόδοσης εγκαίρως και να επεκτείνουμε τη διάρκεια ζωής του συστήματος, διασφαλίζοντας ότι λειτουργεί με βέλτιστη αποδοτικότητα. Αυτά είχαμε να σας πούμε. Αν αυτό το βίντεο σας βοήθησε, κάντε ένα like και αφήστε ένα σχόλιο. Επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε για ό,τι έχει σχέση με τα φωτοβολταϊκά στην Ελλάδα, κάντε εγγραφή πατώντας το σχετικό κουμπί κάτω από το βίντεο και πατήστε το μικρό καμπανάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζουμε καινούριο βίντεο. Σας ευχαριστούμε πολύ.